Φίλε, δεν έχεις λεφτά, για πες μου. Θες πολλά, τότε έλα στο μαγαζί μου με το μαύρο κοράκι. Θα δεις ό,τι θέλεις. Τα πάντα, αυτοκίνητα, άσχημοι παππούδες, τα πάντα είναι πρωταφύλακες. Βαρετό, όλο βαριέμαι. Τι να κάνεις αυτή την παλιό ζωή? Τι έχει να φάω? Τι γράφει εδώ? Άντρα μου, θα τα πούμε σε λίγο. Πάω βόλτα. Νομίζω θα με κοροϊδέψει η γυναίκα μου. Άντε σου, γυναίκα μου, αγάπη να την βρω. Πού είναι το μπάνιο? Δεν ξέρω καν το σπίτι μου. Κατουργέμαι. Καλά. Αχ, κάτσε. Καλά φεύγω. Πω. Ράδιασε κιόλας. Πόσο ώρα έβλεπα τηλεόραση. Πού είναι η γυναίκα μου τώρα? Κάτσε, θα την πω τηλέφωνο. Λοιπόν, κάτσε να την βρω. Έλα, Μόρθα, ακούς? Ηλίθια γυναίκα. Αν ακούς τίποτα. Αχρηστή. Τι έπαθε το σήμα? Στο κάλο. Φύγω. Εσύ, τη γυναίκα μου αγάπη. Φίλε, κάπου την είδα εγώ, ξέρεις. Έλα, στην πω μια βόλτα. Λέγε, πού την είδες? Λοιπόν, την είδα εγώ σε ένα μαγαζί, καθόμασταν, βλέπαμε βόλτα και... Πού πήγες? Αγάπη! Καλά. Ταξί! Σκάτω ταξί! Ηλίθιο! Δεν ήξερες ποιος είμαι κανονικά. Είμαι ο μαύρος μαγκάς. Πού βρίσκεσαι το ταξί? Βρέχει κιόλας. Γρήγορα σταματάει αυτό. Τι στο? Ακούτε σιρήνες. Εσύ όμορφε, με τα πόδια στον αέρα. Με τα πόδια. Εγώ δεν σηκώνω τα πόδια μου σε κανέναν. Πρέπει να φύγω. Ηλίθια γυναίκα, ηλίθια, δεν ακούς? Κάνε στην άκρη. Γυναίκα, που είσαι, γυναίκα? Σε έχουμε στριμώξει, φύγε από τη μέση. Όχι, παλιάτζι. Πάμε να φύγω από εδώ. Δεν ανοίγει. Άνοιξε, παλιοπόρτα, άνοιξε. Μάτσι. Παλιάτζι, μείωσα τους γύφτους. Φύγε μακριά, γύφτε. Ωραία μάνα μου, πού είναι η γυναίκα μου? Γυναίκα! Σκατώ γυναίκα, πώς στο καλό βρίσκεσαι? Ηλίθια. Φάτε μολύβι. Γυρίσαμε το καλοκαίρι στα σχολεία, μαγκές, μολυβένιο στρατιωτάκια. Δεν έχεις τρόπο διαφυγής? Πού είσαι ρε? Σου είπα δεν έχεις τρόπο. Έχω έναν τρόπο. Κίλουμπα. Έλα από κάτω ρε. Να τα πούμε ένα χεράκι. Κάτσε ρε, στα πολύ κάτω δεν έρχεσαι. Κάτσε να σε σώσω. Όχι. Είσαι καλά? Ηλίθιε. Τώρα σου πω εγώ. Πού είσαι?
Βγες έξω να βολέψουμε. Νομίζεις ότι θα κρυφτείς? Εσύ, φύγε από εδώ. Να είσαι ψητοκοτόπουλο, σε φάγα τώρα. Μακριά. Εγώ και ο φίλος μου θέλουμε να μείνουμε μόνοι. Ξύπνα, ξύπνα, πρέπει να φύγουμε από εδώ. Πού είμαι? Τι μου συμβαίνει? Πονοκέφαλος. Δεν θυμάμαι τίποτα. Τι έγινε χθες? Πιο πολύ κράσι νομίζω. Γυναίκα εσύ είσαι? Μάρθα, Μάρθα, Μάρθα. Μάρθα, επιτέλους! Γεια σου, τι κάνεις? Κάτσε να πάρω λίγο τον άλλον. Ποιον άλλον? Έχει κανέναν άλλον εκτός από μένα? Όχι, δεν έχω κανέναν, ξέρεις. Λοιπόν, αδείο. Όχι, ποιον έχεις εκτός από μένα? Κάποιον έχεις, Μάρθα, και εγώ πρέπει να το μάθω. Λοιπόν, θα σου πω εγώ ποιον έχω. Όχι, δεν θα μου πεις. Θα μου πεις μόνο ότι θα πάμε σήμερα. Λέω να φτιάξω παστίτσιο. Παστίτσιο? Ναι, αλλά μου τελείωσε ο κοιμάς, οπότε να πάω στο μπακάλι. Στο μπακάλι? Το έχουμε είναι πιο φθηνό από το μπακάλι. Μα πού πας? Λοιπόν, πρέπει να πάρω από το μπακάλι κοιμά. Μην ανησυχείς, θα πάρω εγώ από το μπακάλι κοιμά. Ο μπακάλις μπορεί να μην σε θέλει. Λοιπόν, τώρα να φύγω. Μα, γυναίκα. Θέλω να πάω με άλλον άντρα. Δεν σε θέλω. Άμα δεν με αγοράσεις κοιμά, δεν σε θέλω. Μα δεν θέλω κοιμά. Θέλω χώμα. Δεν, θέλω κοιμά εγώ. Εκεί ρομπάσε τη γυναίκα μου. Αλήθεια. Δεν θέλω κοιμά. Γυναίκα, με παράτησες. Γυναίκα. Φύγε μακριά μου. Ζάμπι. Γυναίκα, ηλίθεια. Εγώ σε υπερασπίστηκα. Ηλίθεια χόντρα. Φύγε από εδώ. Παλεύει για μένα. Τι καλός άντρας που είσαι. Κιλούμπα. Σου βγάλω τη γέμιση. Έλα εδώ. Θα σου πω εγώ τώρα θα φας. Το ξύλο. Γυναίκα. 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 Με κορέδεψε. Πού είναι η Κιλούμπα? Σου βγάλω τη γέμιση. Πού είσαι? Τα βγάζω όλα. Πού ξερνάς? Θα σου πω εγώ που ξερνάω. Χοντρέ. Γυναίκα. Γυναίκα. Σου έκανα κλατσιά. Καραίδο. Αντίο. Τώρα άρχισε να θυμάμαι. 2 φορές αυτό το νοσοκομείο, όχι και πολύ. Λοιπόν, τώρα όμως θα πρέπει να εκπληρώσω το πεπρωμένο μου. Στην στο καλό. Η γυναίκα μου που πήγε, κάτσε να της μιλήσω. Έλα γυναίκα. Γυναίκα. Τι, πήρα στο εσωτερικό, αδειό. Γυναίκα. Όχι. Με παράτησες. Θα σου πω εγώ. Πήγε στη μάνα της πάλι. Όλο στη μάνα της πάει στο εξωτερικό. Κάτσε να πάρω το τρένο και θα τη φάω. Ακούω εκεί πάλι στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό πηγαίνει μόνο. Άντε, θα ακούμε τσουνάρα. Πού είναι το τρένο? Λύθιο τρένο. Και εσύ λύθιο σαν τη γυναίκα μου. Όλοι λύθιοι. Πάλι το τρένο.
Κάτσε, θα το βρω εκεί είναι που θα νηστάξω. Πού στο καλό. Κάτσε, θα ρίξω μια φωτοβολίδα, θα πας και με βρει. Για το τρένο! Ελπίζω να ξέρει να διαβάσει. Τρένο! Ξέρεις! Τρένο! Περίμενε! Όχι! Τρένο! Να πάρει! Ηλίθιο τρένο! Σκατό τρένο! Ηλίθιο, ηλίθιο, ηλίθιο! Για να δούμε. Θα τραβήξω μια φωτογραφία εδώ. Και... όχι φωτογραφία. Α, τρένο επιτέλους. Το ξέρω θα έρθεις. Τώρα σταμάτα. Σταμάτα ρε. Σταμάτα. Εκεί βρέθηκες να με ξεμπέσεις τα γενετικά μου. Ηλίθιο τρένο. Ελπίζω να ήταν το τελευταίο για σήμερα. Α, κάτσε. Βαρέθηκα επιτέλους. Κάτσε να πάρω το Σκρούτζ. Να δω αν θα μου στείλει κανένα καλό. Πω γρήγορος είναι. Ωραία. Στην άκρη. Στην άκρη είπα. Στην άκρη. Αντίο κοροϊδά. Κοντρώνα του παππού μου. Παππού, έρχομαι για σένα. Άχρηστο ελικόπτερο. Τα χειρότερα δίνει και αυτός ο Σκρούτζ. Ηλίθιο, όχι. Με πλάκωσε. I'm okay. Μόνο πέθανα, τίποτα. Goodbye for now.